Το υπερατλαντικό ταξίδι του Ηρακλέως. Ιστορικό πρόσωπο που έφτασε έως τον Καναδά ήταν ο Ηρακλής της ελληνικής μυθολογίας. Σύμφωνα με τον καθηγητή γεωλογίας Ηλία Μαριολάκο, έφτασε 1000 χρόνια πριν από τον Μεγάλο Αλέξανδρο στον Ινδό ποταμό. Πέρασε από την Αιθιοπία, έφτασε ως τη Γροιλανδία και ίσως να πάτησε πρώτο στο πόδι του στην Αμερική. Ένας από τους πιο γνωστούς ήρωες της παγκόσμιας μυθολογίας, ο Ηρακλής, δεν ήταν μόνο ένας σπουδαίος υδραυλικός, μηχανικός, υδροδικαιολόγος, όπως μαρτυρούν πολλοί από τους 12 άθλους του, αλλά και ο πρώτος που έκανε πράξη την παγκοσμιοποίηση και ο αρχιτέκτονας της Μικηναϊκής Κοσμοκρατορίας. Όπως υποστήριξε σε ομιλία του στο Πανεπιστήμιο Αθηνών ο ομότιμος καθηγητής γεωλογίας και μέλος του Κεντρικού Αρχαιολογικού Συμβουλίου Ηλίας Μαριολάκος, ο Ηρακλής δεν είναι ένα πρόσωπο για να διασκεδάζουν τα παιδιά, ούτε η ελληνική μυθολογία ένα παραμύθι για ένα φανταστικό κόσμο. Λέει στα νέα ο Ηλίας Μαριολάκος, ο Ηρακλής είναι ένα ιστορικό και όχι μυθικό πρόσωπο. Ένας άγνωστος μεγάλος κατακτητής, ήρωας ή ιδρυτής πόλεων, πρώτον συνδετικός κρίκος του κοινού πολυσμητικού υποστρώματος των Ευρωπαίων, του μικηναϊκού και κατά συνέπεια του ελληνικού πολιτισμού. Και η μυθολογία είναι η ιστορία του απότερου παρελθόντος των κατοίκων αυτού του τόπου, που πολύ αργότερα θα ονομαστεί Ελλάς. Πρώτο στο μικροσκόπιο του καθηγητή μπήκε ο άθλος με την αρπαγή των βοηδών του Γυριώνη, του τρικέφαλου και τρισώματου γίγαντα που ζούσε στα Γάδυρα. Το σημερινό Καντήθι της Ισπανίας, κοντά στο στενό του Γιβραλτάρ. Οι περισσότεροι πιστεύουν πως ο Ηρακλής ταξίδεψε ως την Ιβρική Χερσόνησο για να φέρει μία καλή ράτσα βοηδών στην Πελοπόννησο. Εξηγεί ο κύριος Μαριολάκος. Αν διαβάσουμε με προσοχή το Στράβωνα, που έζησε το 1ο αιώνα π.Χ., όμως θα διαπιστώσουμε πως σε κανένα άλλο μέρος του κόσμου δεν έχει βρεθεί τόσο πολύ χρυσός, αργυρός, χαλκός και σίδηρος. Και τα βόδια δικαιολογούνται διότι υπήρχαν μαρτυρίες ότι το κοσκίνισμα του χρυσού από την άμμο γινόταν επάνω σε δέρματα βοδιών. Η ίδρυση δε της πόλης από τον Ηρακλή μνημονεύεται στο θηρεό της πόλης και σήμερα. Ο Ηρακλής ολοκληρώνει τον άθλο του και συνεχίζει βόρεια προς την Κελτική. Ιδρύει την Αλέσια, γνωστή και ως πόλη του Αστερίξ, το όνομα της οποίας προέρχεται από τη λέξη Άλης, που σημαίνει περιπλάνηση. Πόλη με στρατηγική σημασία, καθώς συνδέεται μέσω πλωτών ποταμών προς τη Μεσόγειο, τον Ατλαντικό, τη Μάνχη και τη Βόρεια Θάλασσα, όπου ο Ιούλιος Καίσαρας κατατρόπωσε τους Γαλάτες. Ακόμα ιδρύει το Μονακό και την Αλικάντε. Η ποδοσφαιρική της ομάδα ονομάζεται Ηρακλής. Τι γύρευε στη Γαλατία ο Ηρακλής? Χρυσό, απαντά ο κύριος Μαριολάκος, αφού ο Διόδωρος μας λέει πως στη Γαλατία υπάρχουν πλούσια χρυσοφόρα κοιτάσματα. Ο Ηρακλής όμως φέρεται σύμφωνα με τον Πλούταρχο να έφτασε και ως την Ωγυγία, που απέχει 5 ημέρες δυτικά της Βρετανίας. 5 ημέρες ισοδυναμούν με 120 ώρες. Εάν η μέση ταχύτητα ενός πλεόμενου της εποχής ήταν 4 μίλια την ώρα, τότε η απόσταση θα είναι 890 χιλιόμετρα. Άρα πρόκειται για τη σημερινή Ισλανδία και συνέχισε έως τη Γροιλανδία. Ενώ το κρόνιο πέλαγος που αναφέρεται σύμφωνα με τους υπολογισμούς ταυτίζεται με το βόρειο Ατλαντικό για να φέρει τα χρυσά μήλα των Ισπερίδων, ήτι το χρυσό. Ο Ηρακλής από την Αίγυπτο έφτασε ως την Αιθιοπία και έπειτα στο Κάφκασο για να ζητήσει τη βοήθεια του Προμηθέα και στη Λιβύη προτού επιστρέψει στις Μικήνες. Ο Ηρακλής έφτασε σύμφωνα με τον καθηγητή Ηλία Μαριολάκο ως την Αμερική. Στις πηγές διαβάζουμε
πως εκατέστησε ακολούθους του ως τον κόλπο που το στόμιό του βρίσκεται στην ίδια ευθεία με το στόμιο της Κασπίας. Ένας κόλπος μόνον καλύπτει αυτές τις προϋποθέσεις του Αγίου Λαβρεντίου στο Τορόντο του Καναδά. Μαρτυράται δε πως έμειναν σε νησιά που βλέπουν τον ήλιο να κρύβεται για λιγότερο από μία ώρα, για 30 ημέρες, δηλαδή στο πολικό κύκλο. Τι γύρευε εκεί? Η απάντηση βρίσκεται στα ευρήματα των ανασκαφών που γίνονται γύρω από τη λίμνη Superior στο Μίτσιγκαν. Αρκεί να σκεφτείτε πως έχουν εξορυχθεί πάνω από 500.000 τόνοι χαλκού στην περιοχή, όταν στην καταεξοχή πηγή χαλκού, την Κύπρο, εξορίχθησαν 200.000 τόνοι. Η εξόριξη έγινε την περίοδο 2.450 χρόνια π.Χ. και 1050 σταματάει ξαφνικά όταν καταραίει ο Μικηναϊκός πολιτισμός, και όλα αυτά σε μία περιοχή όπου οι γηγενείς βρίσκονται σε λίθινη εποχή.